So hai, σήμερα να κάνουμε το unboxing. Να κάνουμε ένα unboxing. Για... ναι, για το πράγμα. Δεξιά σαν να φέρω μαχαίρι. Δεν πειράζει. Ευτυχώς έχω μια μολυβοπέννα δάμε. Θα αρκέψουμε το ένα, πάμε στο δεύτερο. Εν τω μεταξύ κάνουμε και για το PlayStation 4, για Xbox 360, για PlayStation 3 και για PC. Νέο! Εντάξει, μπορούμε να βρούμε τέτοιο. Σκουλεύα. Γιατί δεν θα δουλεύει. Τι νομίζεις? Μια μάτσα σύρματα. Να δουλεύει. Λάβω. Είναι un καμί. Με τούτο. Τώρα, τι κάνουμε. Τούτο είναι το headset. Μπαίνει πας στη τσελέ. Χαμηλό στόμα. Άντα. Εδώ. Το για το PC νομίζω. Τελάραν τα ούλα. Κολλήσε πάνω μου η τέλα. Τώρα πώς το κάνουμε, τούτον τα είχα mic mute και έτσι. Τα είχα θέλεις να με μιλάς και να ακούεις μόνο. Και τούτον δάμε για τα είχα, αν είναι για πας στη κονσόλα ή πας στο PC σου. Ήχος. Ο ήχος. Ναι, και τούτον τα είχα για να το βάλεις πάνω σου. Δεν νομίζω να το χρειαστώ. Και το... τούτον τα είχα να προστατεύει το USB να μπώνε. Το έτσι. Άλλο λεπτό. Έχει ένα πράγμα που το βάλεις για να το προστατεύει. Είναι απλά εκεί. Για να μην πάει νερό και έτσι. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Αν δεν είναι για έτσι. Τούτα είναι το κουμπί. Το λοιπόν, τούτον νομίζω το βάλεις το και πας στο κινητό σου. Βάζεις το κινητό σου άλλο λεπτό. Ναι ρε. Ναι. Εξαρτάται τούτον τα χάει για κινητό για να το ενώνεις όπου θέλεις. Έτσι νομίζω. Speed Link CL 4.400. So, dito ang dahayan. So,
Παρέτα. Όχι, παρέτα. Τούτο είναι για το... Για το fuck. Ας πούμε να ενώνεις έναν κινητό με άλλον κινητό. Ρόι, σκάσε. Τούτον... Α, ναι. What the fuck. Τι στον πούτσον εν τούτο. Μπούτσον, ρε. Δεν ξέρει. Βλέπεις έτσι ενώνεις τα έτσι. What the fuck. Όχι, ρε, πλάκα βάλες σε αυτήν την τηλεόραση, ρε. Είναι της τηλεόρασης. Ρε, λαβείς. Anyway, να μου δείξεις ύστερα. Ναι. Εδώ και το mic. Και τώρα... Πού είναι το σκάτω. So... €45 είχα, ας πούμε. Τούτον το κουμπίνα για να το κάνει mute. Τούτον είπα σας πριν. Είπα σας. Τέλος πάντων. Τούτον ήταν το unbox. Τούτον ήταν το unboxing. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάνετε ένα share, ένα subscribe και ένα like αν σας άρεσε. Και fuck you. Και έμπου Στεφανί, €45. Έχει κι άλλα 89 wireless. Νομίζω, στείλουμε καλά. Είναι wireless. Ναι, αυτά. Bye.